Hello again! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη Talk of the Town, την εκπομπή που σας ενημερώνει για το What's Hot in Town. Ξεκινάμε με το πιο pop σημείο της πόλης, στην πλατεία της Νέας Σμύρνης. Το pop-up με διακόσμηση αντάξια του ονόματός του αποτελεί ένα trendy προορισμό στην πόλη μας. Από το πρωί με εξαιρετικό καφέ και μικρές λιχουδιές για όλα τα γούστα, το pop-up είναι από τα favorites των νοτίων προαστίων. Αν το επισκεφτείτε για μεσημεριανό, μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε τα ζουμερά burgers, το απόλυτο must taste του μαγαζιού. Το βράδυ το pop-up μεταμορφώνεται με τα πιο περίεργα και πρωτότυπα signature cocktails. Must try είναι το Second Skin και το My Square. Το pop-up στα decks του κάθε εβδομάδα φιλοξενεί κάποια από τα μεγαλύτερα ονόματα της electro house μουσικής σκηνής και όχι μόνο. Για ατελείωτο party λοιπόν, το pop-up αποτελεί την τέλεια επιλογή.